Ακόμη μία μέρα σε αυτό εδώ πέρα. Το ορφανοτροφείο κρυμμένος. Ας πάω σχολείο. Όπα, γιατί είναι όλα κλειστά τα φώτα. Πάμε να δούμε τι έγινε. Εν τω μεταξύ ελπίζω να μην είναι πάλι αυτός ο τρελός δάσκαλος και με φάει. Και μην είμαι μέσα στη μέση στον δρόμο και περάσει κανένα τρελό άμαξο. Ωραία. Όχι. Τι βλέπω εκεί πέρα. Παιδιά, πείτε μου ότι αυτός είναι ο δάσκαλος. Ας το αφήσω. Αυτό μπορεί να είναι ότι... Μπορεί να είναι... Δεν ξέρω. Κανένα άλλο. Άγαλο. Το έχω να πω 2 μέρες. What the fuck. Τι είναι αυτά. Το ακούω. Αυτό δεν είναι κάμερα που είναι. Δεν θα πάω προς εκεί, φοβάμαι. Θα πάω να πω πάνω. What the fuck. Μάγκες μου, τι το είδατε. Πείτε μου ότι ήταν ο δάσκαλος. Ο τρελοδάσκαλος. Όχι ρε φίλε. Θα κλείσω τις κουρτίνες. Αυτό το μικρό παιδί θα το πιάσω μια μέρα. Τι λέει ο ηλίθιος. Παιδιά, βοηθήστε με. Βοηθήστε με ένα like και με ένα subscribe. Είναι δωρεάν και τα δύο. Πού να πήγε άραγε. Θα το πιάσω και θα το σκοτώσω. Παιδιά, βοηθήστε με. Πού είσαι μικρούλι μου. Έρχεται το Οχάιο. Μόνο ο Ράρο δεν έχει κάνει αυτό το Οχάιο. Ποιος μιλάει άραγε εδώ πέρα. Πάλι καλά που δεν έρχεται εδώ πέρα. Παιδιά, πέρασα ακριβώς από πάνω μου. Τι είναι αυτό εκεί πέρα. Βλέπω όναμα. Όχι. Σώστε με. Όπως κάπως. Να καλέσω την αστυνομία. Δεν έχω πάρει τηλέφωνο μαζί μου. Τι good morning, τι ζει. Ποιος το έγραψε. Κρύφτηκα. Πού πήγε πάλι αυτό το βρωμόπεδο. Είναι και τρελοδάσκαλος. Έχει μοιοπία. Με είπε κάποιος ψυχοπαθή. Αυτό εκεί πέρα πίσω από τις μπάλες τι να είναι άραγε. Κουρτίνα. Ποιος μιλάει πάλι. Το φάντασμα. Φάντασμα είμαι εγώ. Βλάκα. Ας πω παιδιά και θα κρυφτώ εδώ πέρα και μόλις έρθει θα φύγω. Κοιτάξτε εδώ το κόλπο. Πού πήγε πάλι αυτό το βλαμμένο κολόπεδο. Εδώ πέρα δεν είχε κάτι κούτες. Πώς είναι, τι είναι. Να φανταστώ πως ένα κανονικό παιδί θα έχει πάει πίσω από την κουρτίνα το βλαμμένο. Τον ακούω παιδιά. Να λέει κάτι για κουρτίνες. Δεν τον βλέπω. Σε μου μπροστά έχει πάει στην οροφή. Ναι, στην οροφή πάνε τα βλαμμένα. Γεια σου βλάκα.
Πού να κρυφτώ. Αν με πάρεις στο κυνήγι, ξέρω τι κάνοντας. Και κρύβω. Πού είναι το βλαμμένο, πού είναι αυτό το κολόβλαμμένο, το κολόπεδα. Παιδιά, ακούτε τι λέει. Σώστε με. Πού είσαι μικρούλη, θα σε βρω. Παιδιά, δεν ξέρω τι ζω. Βοηθήστε με κάπως. Μόνο με κανένα τσεκούρι δεν έχει έρθει αυτός να με πάρει στο κυνήγι. Τι ήταν αυτό? Γιατί εδώ πέρα λέει καλημέρα, κακή μέρα. Γιατί εγώ κάτι καλημέρες. Τι κακή. Φως. Έχει άσπρο εδώ πέρα. Μπορώ να κρυφτώ στο άσπρο. Και έτσι να μην φαίνω. Ναι. Ωραία. Πού να είναι αυτός? Ποιος μιλάει όλη την ώρα, κάπως πατέρα. Τον πανόροχο, δάσκαλε. Παιδιά, βλέπω τσεκούρι, μου φαίνεται. Δεν θα πάει καλά αυτό. Τι είναι αυτό? Πού πήγε το μικρό ψυχοπαθέ. Σε βλέπω, δεν με βλέπεις όμως. Ωχ, παιδιά, θέλω να πω τουαλέτα. Θα τη δεις της καστιλιός στο κεφάλι, μικρό. Θέλω να πω τόσο πολύ τουαλέτα, όπως κάθεται εκεί πέρα. Ό,τι θέλει να πάει τουαλέτα, θα έρθει στο δόλωμα με τη μία. Δάσκαλε, σε τρόλαρα, είμαι κάτω. Ελπίζω να μην κάτσει πάνω μου, ελπίζω να μην κάτσει πάνω μου, ελπίζω να μην κάτσει πάνω μου. Μην κάτσει πάνω μου. Πήγα από την τουαλέτα. Πήγαινε στην τουαλέτα να κατουρίσεις και μετά έρχομαι κι εγώ. Τον βλέπω, χαζός είναι. Τέλος πάντων. Πήγαινε μικρό μου παιδάκι. Πώς το χαζός είναι, ρε? Εκεί πέρα είναι η τουαλέτα. Εγώ είπα εδώ στα κοινοβούλια πάλι. Πήγανε. Παιδιά, ξέχασα ότι έχω μία μαύρη στολή. Να την βάλω, λέτε. Θα την βάλω. Είναι καρχαριάκι. Δεν φαίνομαι στο σκοτάδι όμως. Θα βάλω αυτή τη στολή. Παίζει κρυφτούλι το μικρό μου, παίζει κρυφτούλι. Θα το δείξω με το κρυφτούλι. Τελείωσα. Ωραία. Θα σου φορέσω πάλι. Εσύ μικρό τρελό παιδό, όπου και να είσαι, εγώ φεύγω από το σχολείο. Παρετούμε, δεν σε βρίσκω. Όντως έφυγε τρελάς. Α, δεν έφυγε, θα με κοροϊδέψει. Χάχα, ο βλάκας έκανε. Τρέχω να σου δω. Αχα, αυτό. Μπαμ. Ποιος χτυπάει το συναγερμό. Χάχα, λούζερ. Όλο αυτό το μάτι. Πού πήγε αυτό το κουλούζι ζάνιο. Κάπου έχω σκάλα. Γρήγορα. Θα σε ανάψω τα φώτα. Γρήγορα, ανάτινα. Σκρίνω εδώ πάνω. Τι λέει. Ωραία, σώθηκα. Και στην
και την πετάμε. Εδώ πέρα δεν θα με βρει ποτέ ο βλάκας. Τι είναι αυτό? Γεια σας! Πάρτε. Έχω τρελάνει, παιδιά, βοηθήστε με. Μάλλον κάποιο θα με κάνετε και εμένα έτσι στα επόμενα βιντεάκια. Κάντε subscribe και like. Μην τον κάνει κανένας, γιατί να τον κάνει θα πεθάνω. Παιδιά, κάντε τον, γιατί θα πεθάνει. Μπράβο, παιδιά, πέθανε. Από ό,τι ακούω ησυχία. Τότε πέθανε. Σας ευχαριστώ που με σώσατε. Ελπίζω να μην είναι ζωντανός. Τι ακούω? Μάλλον. Τι, παιδιά, γιατί υπάρχει κάτι πίσω μου. Μάλλον κάποιοι δεν θα έχουν κάνει subscribe. Εντάξει, αυτός κάτω είναι. Τότε δεν έχω κάτι να ανησυχώ. Τότε κάντε like και subscribe για το επόμενο βίντεο. Ποιος δεν έκανε like και subscribe? Ποιος δεν έκανε? Σε παρακαλώ, μη σηκωθείς άλλο πάνω και με φας. Ελπίζω να μη σηκωθεί και να με πάρει στο κυνήγι. Ελπίζω. Γιατί μου σου λέει? Πάρ' το κλωτσίδι! Μπράβο, παιδιά! Να μην κάνετε ούτε like ούτε subscribe! Θα το σκοτώσω! Όποιος δεν κάνει like και subscribe θα έρθω και θα τα φάω. Παιδιά, κάντε like και subscribe να πεθάνει αυτός. Πεθαίνω! Όχι! Τα παιδιά με βοηθάνε, είδες κάτω κλόουν ο Χάιο Μάι. Loser. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Bye bye.